τελευταίο μήνα η κυβέρνηση και εσείς ο ίδιος μας είχατε διαβεβαιώσει με πολλούς τρόπους και σε πολλές ευκαιρίες ότι η σύμβαση για το μνημόνιο που ψηφίστηκε εδώ από τη Βουλή είχε πάρει τη γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του κράτους. Αυτό υπάρχει στην προσωπική ιστοσελίδα σας, υπάρχει αυτούσιος φράση σε απάντηση προς τον αναπληρωτή μας τον κύριο Σταϊκούρα, αλλά εδώ αρχίζουν και τα μυστήρια. Να φτιάξουμε ένα μηχανισμό στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Η σύμβαση που υπογράψαμε είναι μια σύμβαση δανείου και μάλιστα μια σύμβαση δανείου ύψους 110 δισεκατομμυρίων ευρώ. Το μεγαλύτερο που έγινε ποτέ στην ιστορία. Όχι για την Ελλάδα, για τον κόσμο όλο. Το μεγαλύτερο που έγινε ποτέ στην ιστορία. Όχι για την Ελλάδα, για τον κόσμο όλο. Αλλά τώρα δίνετε εσείς μια μάχη χαρακομμάτων, μεμψημυρώντας, χαμένοι στη μετάφραση των κειμένων του μνημονίου, με δίθεν διαφορές που ανακαλύψατε στη μετάφραση, έχετε αναγάγει την μνημονιολογία σε είδος αντιπολιτευτικής γυμναστικής. Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι. Τίποτα δεν είναι μυστικό. Τίποτα δεν είναι κρυφό. Τίποτα δεν είναι παράδοξο, παράτυπο. Αποτέλεσμα κάποια συνωμοσία σε βάρος της χώρας μας, των πολιτών και των συμφερόντων τους. Όλα είναι γνωστά, αναρτημένα στο διαδίκτυο. Όλα κατατέθηκαν στη Βουλή. Υπήρξε η σύμβαση αποτέλεσμα διαπραγμάτευσης, συνεργασίας όλων των εμπλεκόμενων μερών, με τη συμμετοχή των καλύτερων νομικών διεθνώς, Ελλήνων νομικών, και φυσικά πήρε τη γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του κράτους που επισυνάπτεται σε σχετικά έγγραφα που κατατέθηκαν στη Βουλή. Και φυσικά πήρε τη γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του κράτους που επισυνάπτεται σε σχετικά έγγραφα που κατατέθηκαν στη Βουλή. Ο κύριος Σταϊκούρα ζήτησε να μάθει το Νομικό Συμβούλιο του κράτους για αυτή τη γνωμοδότηση και θα ήθελα να δώσω την επιστολή του κυρίου Σταϊκούρα, παρακαλώ, στα πρακτικά. Και ο πρόεδρος του Νομικού Συμβουλίου του κράτους, ο κύριος Αλέξανδρος Τζεφεράκος, απάντησε, τι νομίζετε? Απάντησε ως εξής: ότι στα οικεία βιβλία και στο αρχείο της Κεντρικής Υπηρεσίας του Νομικού Συμβουλίου του κράτους δεν υφίσταται σχετικό ερώτημα, ούτε γνωμοδότηση σχετικά με τον παραπάνω μηχανισμό. Η οποιαδήποτε αναφορά σε τέτοια γνωμοδότηση οφείλεται σε παραδρομή ή παρανόηση. Παραδρομή ή παρανόηση, αν είναι δυνατόν. Και από την ίδια επιστολή του κυρίου Τζεφεράκου πληροφορούμαστε ότι η νομική υποστήριξη του ελληνικού δημοσίου στον παραπάνω μηχανισμό ανετέθη κατόπιν αιτήσεως του Υπουργείου Οικονομικών σε δικηγορικό γραφείο του Λονδίνου. Δεν υφίσταται σχετικό ερώτημα, ούτε γνωμοδότηση. Πήρε τη γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του κράτους που επισυνάπτεται σε σχετικά έγγραφα που κατατέθηκαν στη Βουλή.